Αρμόδωρος, Παπαϊωάννου, κακή συνεννόηση. Ο Βουτερίτσας στη βαθιά του Μπαλιά θα κοπεί τώρα από το Μαυροδήμο που θα κάνει ένα δυνατό σουτ για να καταλήξει στον Πατίκα που είναι μόνος με τον Πλίτση. Σουτάρει ο Πατίκας και πετυχαίνει το πρώτο γκολ της ΑΕΚ εδώ στη Λάρισα ακριβώς 2 λεπτά πριν τελειώσει το μάτς. Ήταν η βαθιά Μπαλιά που έγινε από το Μαυροδήμο, την εκμεταλλεύτηκε ο Πατίκας, πλάσαρε τον Πλίτσι και έτσι 2 λεπτά πριν τελειώσει το μάτς η ΑΕΚ πέτυχε τον γκολ εδώ στο Αλκαζάρα της Λάρισσας. Λύστηκε ο Μανολάς, έκανε τη σέντρα. Σαβίδης μες στην περιοχή. Γυρίζει για τον Πατίκα. Φοβερό σου του Πατίκα και η ΑΕΚ ισοφαρίζει στο πρώτο λεπτό της επανάληψης σε 2-2. Ήταν μια συνδυασμένη προσπάθεια των παιχτών της ΑΕΚ. Ο Μανολάς από τα αριστερά σέντραρε. Ο Σαβίδης γύρισε πάρα πολύ έξυπνα στον Πατίκα. Και αυτός από το ύψος της μεγάλης περιοχής με δεξί βολέ. Κάρπωσε την μπάλα στην αριστερή γωνιά του Δεσίλα. Κάνει το ΑΕΚ Παναχαϊκή 2-2. Γιάννη Γιαννιδίνη στο Γεωργιάδη, αυτός για τον Βασιλάκο, με το κεφάλι βρίσκει τον Πατίκα μόνος στην περιοχή ο Πατίκας και κάνει το 3-2 στο 12ο λεπτό της επανάληψης, 57ο του αγώνα. Ο Γιάννη Γιαννίδη έδωσε στο Γεωργιάδη, αυτός βρήκε τον Πατίκα μέσα στην περιοχή, ο Πατίκας προχώρησε, πλάσαρε το Δεσίλα και κάνει το ΑΕΚ Παναχαϊκή 3-2. Μπροστά για τον Αγίρε χωρίς αποτέλεσμα η επέμβαση του Μανολά. Μανολάς τώρα θα περάσει στην αντεπίθεση, καταδιώκεται εκεί από τον Αγίρε. Πάντα ο Μανολάς με την μπάλα, αφήνει το πλεονέκτημα, ο διαιτητής μπροστινή παλιά εδώ για τον Πατίκα. Και είναι γκολ. 1-0 το σκορ για την ΑΕΚ. Σε αυτήν την θαυμάσια ενέργεια που έκανε ο Μανολάς, αφού ξέφυγε από όλη σχεδόν την ομάδα του Ολυμπιακού, έδωσε μπροστινή παλιά για τον Πατίκα και ο Πατίκας μέσα στη μεγάλη περιοχή πρόλαβε την έξοδο του Πλίτση. Λεανίδης πάνω στο Βασιλόπουλο. Σαβίδης έχει χώρο για μια από αυτές τις γνωστές επελάσεις του. Βγάζει για τον Πατίκα, τελείως μόνος με τον Χωσάδα, πλασάρει ο Πατίκας και είναι το 1-0 για την ΑΕΚ σε αυτή την αντεπίθεση που ξεκίνησε από τον Γιώργο Σαβίδη. Αυτός και δεξιά τον Πατίστα, αριστερά τον Πατίκα, έδωσε στον Έλληνο Αυστραλό και αυτός που έχει εξοικειωθεί πια με τον γκολ έκανε στο 32ο λεπτό το ΑΕΚ όφι 1-0. Μπροστά του ο Μαυρίδης, πάντα ο Σάντμπεκ. Να ο Πατίκας θα κάνει το σούτ, είναι χλιαρό η μπάλα τελικά. Και να εδώ ο Πατίκας που πανηγυρίζει. Καθώς το σκορ μετά από τη σέντρα που έκανε ο Σάντμπεκ. Ο Πατίκας ενώ φάνηκε να χάνει προς στιγμή τον έλεγχο της μπάλας, στη συνέχεια κατάφερε, εδώ πάντα ο Σκόριου, κατάφερε και τη βρήκε και την έστειλε στο βάθος των δικτύων του Μήνου. Πατίκας στους δέκτες σας. ΑΕΚ Παναθηναϊκός 1-0 στο 18ο λεπτό. Μανολάς. Για το Δημητρίου. Γίνεται η σέντρα, είναι βαθιά, διευκολύνεται ο τερματοφύλακας της Τούβα. Γίνεται το σούτ από τον Πατίκα και το δεύτερο γκολ σε αυτή την άστοχη έξοδο του Μήνου υπό την πίεση του Σάντμπεκ. Εδώ βλέπουμε τον Πατίνα το δεξιό σούτ, στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. Παλιά για τον Πατίκα, κόλλησε η μπάλα, το σούτ και έχουμε τον γκολ. Ακριβώς το πρώτο λεπτό κόλλησε η μπάλα στη λάσπη και ο Πατίκας με ένα εντυπωσιακό δεξί βολέ έκανε το Λεβαδιακός ΑΕΚ 0-1. Για τον Καραγιάννη κάνει τη σέντρα, Πατίκα στο σούτ και γκολ. 3-1 για την ΑΕΚ. 3-1 με αυτή την προσπάθεια του Πατίκα που έκανε το κοντρόλ, γύρισε το σώμα του και πέτυχε ένα ωραίο γκολ. Θα κόψει ο Κλοπάς, ο Πατίκας θα κάνει το σούτ. Ο Μίρτος μπλοκάρει και η μπάλα στα δίχτυα. Ο Πατίκας έκανε το σούτ έξω από τη μεγάλη περιοχή. Ο Μίρτος προσπάθησε να αποκρούσει, δεν τα κατάφερε, η μπάλα στα δίχτυα στο πρώτο λεπτό του παιχνιδιού. Παναχαϊκή ΑΕΚ 0-1. Καραγιοζόπουλος βρίσκει τον Οκόνσι σε θέση έξω αριστερά. Τρέχει να τον ανακόψει ο Γρηγόρης Παπαβασιλείου. Ο Κόνσι με την μπάλα, τριπλάρει, βγάζει τη σέντρα και να ο Πατίκας με κεφαλιά κάνει το 2-1. Είναι το 44ο λεπτό. Ο Κόνσι έβγαλε τη σέντρα και ο Πατίκας θαυμάσια πλασαρισμένος μες στην περιοχή. Παπαϊωάννου, κοφτή παλιά, άφησε πολύ ωραία ο Σαβίδης, ο Πατίκας κέρδισε την μπάλα από το λαφτσί και τη στέλνει στα άδεια δίχτυα. Η ΑΕΚ προηγείται με αυτή την συνεργασία του Σαβίδη με τον Πατίκα. 1-0 επί του όφη στο 42ο λεπτό. Και ξανακόβει ο Μπατίστα. Έχασε την μπάλα ο Λάπας από τον Μπατίστα, Μπατίστα από δεξιά όπως επιτίθεται η ΑΕΚ.
Δύο παίκτες τώρα το μαρκάρουν, τελικά καταφέρνει και βγάζει τη σέντρα. Κεφαλιά και είναι η ισοφάριση εκεί από τον Πατίκα. Εκεί που δεν το περίμενε πραγματικά κανένας, η σέντρα από τον Μπατίστα που παίζονταν από δύο παίκτες των Ιαννίνων. Μέσα στην καρδιά της άμυνας ο Πατίκας παγώνει στην κυριολεξία εδώ τους φιλάθλους των Ιαννίνων. Κάνει το πέρασμα στον Βασιλόπουλο, η μπάλα στα πόδια του Πατίκα και το 1-1 για την ΑΕΚ. Ο Τζίμις Πατίκας ακριβώς το 38ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου, μετά από την ωραία προσπάθεια που έκανε ο Βασιλόπουλος, παίρνει την μπάλα στα δίχτυα του Βάντσικ, ισοφαρίζοντας έτσι το παιχνίδι στο 1-1. Δείτε εδώ την προσπάθεια που κάνει ο Βασιλόπουλος. Η μπάλα κοντράρει στα πόδια του Χριστοδούλου και... Πάλι Καραγκιόζοπουλος για τον Σαββίδη. Ο Σαββίδης καταφέρει να βγάλει τη σέντρα, θα πηδήξει ο Πατίκας και θα κάνει ένα εκπληκτικό γκολ ισοφαρίζοντας 2-2 με την εκπνοή της συνάντησης και θερμαίνοντας έτσι τους οπαδούς της ΑΕΚ, οι οποίοι τουλάχιστον στο δεύτερο ημίχρονο δεν έμειναν καθόλου ικανοποιημένοι. Ο Χριστοδούλου προσπαθεί να εκμεταλλευτεί εδώ. Δίνει μια πολύ ωραία παλιά για τον Πατίκα. Ο Πατίκα σε καλή θέση για το 3-0 για την ΑΕΚ. Είναι το 44ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Ο Κόνσκι μέσα στην περιοχή. Βγαίνει ο τερματοφύλακας, σκάβει την μπάλα και είναι το γκολ από τον Χριστοδούλου. Στο 28ο λεπτό με την θαυμάσια προσπάθεια του ο Κόνσκι ξαναβλέπουμε τη φάση που άρχισε από τον Πατίκα. Μέσα στην περιοχή ο Κόνσκι ξέφυγε από την έξοδο που επεχείρησε ο Γιωργούσης, έκανε μια ψιλοκρεμαστή σέντρα και από εκεί και πέρα για τον Χριστοδούλου η υπόθεση γκολ ήταν εύκολη, με κεφαλιά την έστειλε στα δίχτυα. Φάουλ για την ΑΕΚ, ο Κόνσκι, 31ο λεπτό, κεφαλιά του Μανολά, δοκάρι, στη συνέχεια σουτ και γκολ από τον Πατίκα τη φορά αυτή. Να λοιπόν 2 λεπτά αργότερα η ΑΕΚ με τον Πατίκα ζευγαρώνει τα τέρματά της. Έκτο κόρνερ για την ΑΕΚ, εκτελεί ο Κόνσκι, κεφαλιά από τον Πατίκα και τον Μανολά και είναι το γκολ. Ο Πατίκας τελικά είναι αυτός που βρέθηκε πρώτος στην μπάλα καθώς είχε έρθει και ο Μανολάς. Τη στέλνει στα δίκτυα του Γιωργούση στο 43ο λεπτό. Έχουμε το ΑΕΚ Ξάνθη 3-0 με το δεύτερο γκολ του Πατίκα. Σάντμπερκ από την άλλη πλευρά για τον Δίντσικο. Γιάννιανιν μέσα με τον Χατζιαθανασίου. Γιάννιανιν από πολύ κοντά και τον γκολ από τον Πατίκα. Ξαναβλέπουμε τη φάση. Εδώ είναι ο Σάντμπερκ. Θα κάνει την παράλληλη σέντρα. Προορίζεται για τον Πατίκα. Θα φτάσει εκεί στον Γιάννιανιν. Γιάννιανιν μαζί με τον Χατζιαθανασίου. Γιάννιανιν πάντα με την μπάλα. Θα κάνει την παράλληλη σέντρα. Η μπάλα προορίζεται για τον Σάντμπερκ. Πιο ψηλά όμως εδώ δύσκολα. Ο Πατίκας ξεγελάει το Χρούσκα στέλνοντας την... Πατίκας. Μαρκάρει ο Ζήφκας και ο Ζούτμπι. Αυτός βρίσκει τον Βασιλάκο. Γίνεται η σέντρα. Να μπαίνει και κάνει τον γκολ ο Σαββίδης, αυτή την ενέργεια από αριστερά για την ΑΕΚ. Ας ξαναδούμε όμως την φάση του πολύ ωραίου γκολ της ΑΕΚ. Παρακολουθήστε πώς γίνεται η σέντρα από τα αριστερά. Η μπάλα φτάνει στον Σαββίδη. Δεν είναι αυτός που σουτάρει, αλλά με την προβολή του δεξιού του ποδίου ο Πατίκας στέλνει την μπάλα στα δίχτυα και έτσι είναι αυτός ο σκόρερ του πρώτου τέρματος της ΑΕΚ. Επαναλαμβάνουμε στο 27ο λεπτό. Γιάννιανιν. Δίντσικος τώρα εδώ για την ΑΕΚ. Δίντσικος μέσα στην περιοχή μαζί με τον Κουτρόπουλο. Απ' την άλλη πλευρά ο Πατίκας και είναι το 1-1. Ξεμαρκάριστος ο Πατίκας μέσα στην περιοχή, στην θαυμάσια ενέργεια που έκανε ο Δίντσικος. Πέταξε την μπάλα στον Πατίκα για να γίνει το 1-1 στο Ολυμπιακό στάδιο, καθώς συμπληρώθηκε το 60ο. Η μπάλα στο Σαβεύσκι. Πολύ ωραίο το σταμάτημα της μπάλας από τον Γιουγκοσλάβο. Μπαίνει, κάνει και τη σέντρα. Να η κεφαλιά από τον Πατίκα. Και η μπάλα στα δίχτυα του Πανιωνίου για τέταρτη φορά στο 4ο λεπτό του δεύτερου μέρους. Και ξανά η φάση με τον Σαβεύσκι να σταματάει την μπάλα από τόσο ύψος με μεγάλη ευκαιρία, να την κοντρολάρει, να κάνει την επίθεση, να κάνει και την άψογη σέντρα
Ο Πατίκας που παρακολουθούσε στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Πανιωνίου για τέταρτη φορά. Φεύγει στο κενό χώρο γρήγορα ο Πατίκας. Πριντάρει και ο Παπαπαναγής. Βγαίνει και ο Παπαδόπουλος. Να το λάθος. Ο Πατίκας κοντά στο 6-1 και βέβαια θα το κάνει. Δεν δυσκολεύεται. Ο παίκτης της ΑΕΚ ακριβώς στο 24 του δεύτερου μέρους να γράψει το 6-1 για την ομάδα του. ΑΕΚ Πανιώνιος 6-1 στο 69. Είναι κοντά ο Κολομητρούσης. Λάθος. Ο Πατίκας από πολύ κοντά. Πατίκας μόνος του μέσα στην κενή εστία και γκολ. 1-0 για την ΑΕΚ στο 48ο λεπτό. Από λάθος του Κολομητρούση πήρε την μπάλα ο Πατίκας. Καινούρια κόντρα επάνω στο Μιχαήλ που απέκρουσε προσωρινά και στην συνέχεια πάλι ο Πατίκας με αριστερό σούτ θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα της Λάρισσας κάνοντας το ΑΕΚ Λάρισσα 1-0 στο 48ο λεπτό. Πατίκας. Άνοιγμα που κάνει για τον Οκόνσκι. Ο Κόνσκι τώρα από τα αριστερά θα ξεφύγει και πάλι μόνος του. Πάντα ο Οκόνσκι μπροστινή παλιά θαυμάσια εδώ τώρα για τον Πατίκα. Πατίκας έφυγε δύο πλίτσες και είναι η αιστεία του Ηρακλή. Είναι ο Σαβίδης εδώ πλασαριστά προσπαθεί και το γκολ από τον Πατίκα. Το γκολ από τον Πατίκα μέσα σε 1 λεπτό η ΑΕΚ προηγείται του Ηρακλή. Σταματής που καθυστερεί. Δεν μπορεί ο Σαβίδης. Γίνεται το σούτ και η μπάλα στα δίχτυα. Η μπάλα στα δίχτυα από τον Πατίκα στο 35ο λεπτό. Ξαναβλέπουμε τη φάση. Ο Σαβίδης δεν μπόρεσε να σουτάρει. Αυτό όμως έδωσε στη συνέχεια την δυνατότητα στον Πατίκα να παραβιάσει την εστία του Καραγιώργου και να κάνει το ΑΕΚ εθνικό σε ένα... Με ατομική ενέργεια έστειλε την μπάλα για τρίτη φορά στα δίχτυα του Γκιζέλη. Και 11 ο Γόντλ, ο Βρετανός. Για την ΑΕΚ τερματοφύλακας ο Οικονομόπουλος, νούμερο 2 ο Βασιλόπουλος, 3 ο Χατζής, 4 ο Μανολάς, 5 ο Κούτουλας, 6 ο Παπαϊωάννου, 7 ο Πατίκας, 8 ο Σαβεύσκι, 9 ο Χριστοδούλου, 10 ο Κόνσκι και 11 ο Σαβίδης. Είναι η ενδεκάδα που έπαιξε την περασμένη Κυριακή στη Θεσσαλονίκη και νίκησε τον ΠΑΟΚ. Ο Γουόντλε και ο Φραντζέσκολη σε πρώτο πλάνο, γύρω στους 40-35 με 38.000 της Bayern. Πατίκας, Σαβίδης, Παπαϊωάννου και Πατίχας. Οργανωμένη επίθεση, μεγάλη ευκαιρία για την ΑΕΚ και το γκολ. Ακυρώνεται όμως το γκολ με φάουλ που δίνει ο Ελβετός διαιτητής και διερωτάται κανείς ποιος είναι ο λόγος που δεν άφησε το πλεονέκτημα. Ξαναδείτε τη φάση. Μπαίνει ο Πατίκας, γίνεται το φάουλ, έχει προλάβει όμως να σουτάρει και δεν καταλαβαίνει κανείς ειλικρινά γιατί ο Ελβετός διαιτητής τιμωρεί τον παίχτη ο οποίος κέρδισε, στάθηκε όρθιος στα πόδια του, κέρδισε τη μονομαχία, έστειλε την μπάλα στα δίχτυα και τον τιμωρεί ουσιαστικά δίνοντάς του την εκτέλεση του φάουλ. Και το 2-0 οπωσδήποτε του πρώτου αγώνα τους ευνοεί αναμφισβήτητα. Είναι πολύ πιο κοντά στην πρόκριση από ότι η ΑΕΚ. Με τον Χριστοδούλου τώρα να προσπαθεί να βρει διέξοδο για να σουτάρει. Ο Πατίκας και ο Χριστοδούλου τώρα εναλλάσσουν την μπάλα. Πατίκας μέσα στη μεγάλη περιοχή. Πέναλτι από τον Μόζερ και τον Καρλ Χάινς Φέρστερ. 3 λεπτά πριν να τελειώσει το παιχνίδι, ο Κόνσκι εκτελεί, ο Κούτουλας δεν τα καταφέρνει. Δεύτερη προσπάθεια, να ο Πατίκας και το γκολ. Ο Κούτουλας δεν τα κατάφερε, αλλά ξανακέρδισε την μπάλα που έφτασε στον Πατίκα και αυτό ξεμαρκάρισος με τα αριστερό, πλάσαρε το Μιχαήλ, ανεβάζοντας το δίκτυο του σκορ στο ΑΕΚ Λάρισα 3-1. Παλιά του Κούτουλα για τον Σαβεύσκι, αυτός αποφεύγει τον Αϊβαζίδη με ωραία προσπάθεια. Ωραία και παλιά για τον Οκόνσκι, πλασάρει ο Οκόνσκι, διώχνει ο Τσιάπος, έρχεται ωραία ο Πατίκας και κάνει το 3-0. Ωραία η ενέργεια του Σαβεύσκι, έδωσε στον Οκόνσκι, αυτός έκανε το σουτ, απέκρουσε προσωρινά ο Τσιάπος και ο επερχόμενος Πατίκας έκανε το ΑΕΚ Πανσεραϊκός 3-0. Για τον Κλόπα, ο Κλόπας κάνει αμέσως στη σέντρα, γίνεται και μια κόντρα, παρεμβαίνει εκεί, ναι και είναι το γκολ, 1-0 από τον Πατίκα. Μπερδεύτηκαν οι αμυντικοί του Παναργιακού στη σέντρα που έγινε από τον Κλόπα, η μπάλα γκελάρισε μες στην περιοχή, πετάχτηκε εκεί ο Πατίκας με προβολή, κάνει το 1-0 στο 53. Κόρνερ το δεύτερο εκτελείται, Πατίκα σε καλή θέση, θα κάνει το σουτ και είναι το γκολ. Μετά την εκτέλεση του δεύτερου κόρνερ από τον Σαβεύσκι και την ασταθή απόκριση των αμυντικών του Εθνικού, σε καλή θέση βρέθηκε ο Πατίκας που με πλασαριστό σουτ έκανε το 1-0 για την ΑΕΚ. Παίρνει την μπάλα ο Πατίκας, μπήκε πριν από 2 λεπτά στο παιχνίδι. Για να δούμε ο Τζίμις Πατίκας, δίπλα του είναι ο Αλεξανδρής, περιμένει την μπάλα, θα την πάρει, θα πλασάρει και το γκολ. Το 1-0 για την ΑΕΚ, 63ο λεπτό της συνάντησης.
Ο Τζίμις Πατίκας που μπήκε πριν από 1 λεπτό στο παιχνίδι θα περάσει μια παλιά που δεν ήταν σε θέση offside ο Αλεξανδρής, το 1-0 από τον Αλέκο Αλεξανδρή. Με τον Πατίκα αυτός, Ελίος ο Πατίκας κάνει και το σουτ και είναι το 1-0 για την ΑΕΚ. Για το δεύτερο γκολ, ο Αλβέρτης έβγαλε για τον Μαυρομάτη, η σέντρα από τον Νίκο Μαυρομάτη, κεφαλιά του Πατίκα, γκολ. Μπάλα δεν πέρασε, ή πέρασε πραγματικά τη γραμμή, είναι γκολ από τον Τζίμι Πατίκα. Δυνατό το βολέ από τον Δάσκο. Πέρασε η μπάλα, κεφαλιά από τον Μπονγκ. Πατίκα στο κοντρόλ. Μπήκε στην περιοχή, ευκαιρία για τον Πατίκα αυτή τη φορά. Το σούτ, την κόντρα και η μπάλα στα δίχτυα. Απίστευτο και όμως αληθινό. Στο 12ο λεπτό Αθηναϊκός προηγείται στο στάδιο Γαρασιάκη του Ολυμπιακού 2-0. Χάρη σε αυτό το γκολ του Δημήτρη. Θα κάνει το σούτ. Κοντράρει ο Σαμόλης, έρχεται ο Πατίκας και κάνει το 1-0. Ξαναβλέπουμε τη φάση. Το πρώτο σούτ του Κούτουλα. Έδιωξε ο Σαμόλης, ήρθε ο Πατίκας και έκανε το 1-0 για την ΑΕΚ. Και αυτή τη στιγμή η λήξη του αγώνα και η αρχή του μεγάλου πανηγυριού. Δείτε τι γίνεται στον αγωνιστικό χώρο του σταδίου της Νέας Φιλαδέλφειας. Η εικόνα τα λέει όλα. Από εμάς κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ. ΑΕΚ ΠΑΟΚ στην τελευταία αγωνιστική του πρωταθλήματος 0-0. Η ΑΕΚ γιορτάζει την κατάκτηση του πρωταθλήματος μέσα σε έξαλλους πανηγυρισμούς τους οποίους βλέπετε.